Καλημέρα σας. Αυτή είναι η σειρά πανελληνικά Success Stories, όπου οι καθηγητές συνομιλούν με τους μαθητές τους. Εγώ είμαι η Σίλια και από εδώ είναι η Μποριάννα, η οποία μαθαίνει ελληνικά από πότε, Μποριάννα μου? Δεν ξέρω από πότε ακριβώς, νομίζω ασχολούμαι με τα ελληνικά εδώ και αρκετά χρόνια. Εδώ και αρκετά χρόνια, λοιπόν. Ναι. Η Μποριάννα έκανε μάθημα αρχικά σε ομάδα και τώρα είναι ατομική μαθήτρια δικιά μας και δική μου. Έχει συμμετέχει. Συγγνώμη. Αφού είπες είμαι η μαθήτρια δική σου, είναι η χαρά μου να είμαι η μαθήτρια δική σου. Πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, έχει συμμετέχει σε εκδηλώσεις του πανελληνικά και σε ένα από τα ταξιδάκια μας στην Αθήνα. Και εκεί έδωσε μάλιστα και μια πολύ ωραία συνέντευξη στο ελληνικό εθνικό ραδιόφωνο. Μποριάννα μου, να σε καλωσορίσω και επίσημα. Θα ήθελες να μας πεις λίγα λόγια για τον εαυτό σου, καταρχάς? Γεια σας σε όλους, με λένε Μποριάννα και είμαι 31 ετών. Αλλά αυτό που έχει σημασία σχετικά με τη συνέντευξή μας σήμερα είναι ότι, όπως είπες και εσύ, ασχολούμαι με τα ελληνικά εδώ και αρκετά χρόνια και αυτό το κάνω με μεγάλη επιθυμία. Και αυτά, και είμαι εδώ να μοιραστώ τη δική μου εμπειρία. Τέλεια. Θέλεις να μας πεις καταρχάς γιατί μαθαίνεις ελληνικά, τι σε έφερε στον δρόμο των ελληνικών? Ναι, φυσικά θα σας πω. Το ενδιαφέρον μου για τα ελληνικά άρχισε από τα αρχαία ελληνικά, με τα οποία ασχολήθηκα στο σχολείο, γιατί είχα τελειώσει το κλασικό λυκείο της Σόφιας. Και από τότε άρχισε και το ενδιαφέρον μου στο πολιτισμό και την ιστορία και την μυθολογία της αρχαίας Ελλάδας. Και μετά, όταν τελείωσα το σχολείο, νομίζω η απόφαση μου να συνεχίσω και με τα νέα ελληνικά ήταν κάτι για μένα λογικό, γιατί μου έδωσε την ευκαιρία να εξελίσω τις γνώσεις μου σε ένα άλλο επίπεδο και να μάθω κάτι νέο. Και στην αρχή όμως τα μαθήματα ελληνικών, στα νέα ελληνικά εννοώ, άρχισαν σαν το χόμπι μου, σαν κάτι που με κάνει να χαλαρώνω και με κάνει ευτυχισμένη. Και τώρα πάλι συνεχίζω με τα μαθήματα, όπως είπες και εσύ, αλλά με ένα άλλο σκοπό, που είναι να τα χρησιμοποιώ την γλώσσα και επαγγελματικά. Δεν μας είπες βέβαια με τι ασχολείσαι και πώς το εφαρμόζεις αυτό επαγγελματικά. Θες να μας πεις 2 λογάκια? Ναι, ήθελα να τα χρησιμοποιώ επαγγελματικά, γιατί είμαι δικηγόρος και έχω την εντύπωση ότι στη Βουλγαρία υπάρχει πολύ ενδιαφέρον από την ελληνική επιχείρηση. Πολύ ωραία. Και πώς μας βρήκες, πώς βρήκες το πανελληνικά, ποιος καλός άνεμος έφερε? Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι πώς σας βρήκα ακριβώς, γιατί ήταν πολλά χρόνια πριν. Αλλά θυμάμαι σίγουρα ότι με την Καλίνα έχουμε κοινούς γνωστούς, γιατί έχουμε τελειώσει και οι δυο μας το ίδιο σχολείο. Και νομίζω κάποιος από αυτούς μου την έχει προτείνει. Και σίγουρα θυμάμαι την πρώτη μου συνάντηση με την Καλίνα, νομίζω στη 2012 ήταν, στο πρώτο σας γραφείο εδώ στη Σόφια. Και θυμάμαι ότι αυτή με καλωσόρισε πολύ ζεστά και με πολύ ωραίο χαμόγελο,
όπως είναι και σήμερα πρέπει να πούμε, και όχι μόνο και αυτή, αλλά και τα άλλα κορίτσια από την ομάδα σας. Και αυτό με βοήθησε πολύ να αποφασίσω να μαθαίνω εδώ και να συνεχίζω με πανελληνικά. Δηλαδή, δεν είχα κάποιες απορίες. Τέλεια. Πράγματι, η Καλίνα είναι πάντα με το χαμόγελα, όπως και όλα τα κορίτσια. Ναι. Οκ, πολύ ωραία. Και ξεκίνησες στα ελληνικά. Και ποιο είναι το πιο δύσκολο πράγμα για σένα στην ελληνική γλώσσα? Πολλά πράγματα είναι. Ας το πούμε ειλικρινά. Αλλά το πιο δύσκολο πράγμα για μένα έρχεται στη πράξη. Όταν έχεις μάθει τη γραμματική και το λεξιλόγιο και μιλώντας πρέπει να σκεφτείς τόσο γρήγορα ώστε να το πεις σωστά. Κάποιες φορές, νομίζω τις περισσότερες φορές, κάνω κάποια λατάκια, αλλά όταν βλέπω ένα χαμόγελο απέναντι μου, αυτό μου πει αρκετά, ότι με καταλαβαίνουν έτσι κι αλλιώς. Αυτό είναι το σημαντικό. Ναι. Δεν είναι και εμένα λαθάκι, τι έγινε. Ναι. Ωραία. Και απ' την άλλη, ποιο είναι το πιο αγαπημένο σου πράγμα στην ελληνική γλώσσα? Γιατί είπες ότι για σένα είναι ευχαρίστηση, είναι χόμπι. Άρα δεν είναι μόνο άγχος. Κάτι καλό υπάρχει. Βεβαίως, δεν είναι άγχος καθόλου, δεν υπάρχει. Πάλι πολλά πράγματα αγαπημένα υπάρχουν στα ελληνικά. Όπως σου είπα, άρχισα από τα αρχαία ελληνικά και αυτό που μου άρεσε περισσότερα ήταν τη λογική που υπάρχει στη γλώσσα. Και αυτό μου αρέσει και στα νέα ελληνικά, ότι υπάρχει λογική, έχει πολύ λογική μέσα της και στη γραμματική και στο λεξιλόγιο, γιατί όπως ξέρουμε εμείς όλα προέρχονται από τα αρχαία και έτσι σε κάνει να σκέφτεσαι. Ναι. Και άλλο πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτή τη θετική ενέργεια που έχει μέσα της. Ενώ ότι σαν γλώσσα ακούγεται έτσι πολύ μελωδικά, ακούγεται σαν τραγούδι και αφού εμένα μου αρέσει πολύ τη μουσική, μου αρέσει και τη γλώσσα. Τέλεια. Και ιδιαίτερα να πούμε η Νατάσα σε αυτό το σημείο. Βεβαίως. Αγαπημένη μας. Μεγάλη φαν. Ναι. Τέλεια. Πάμε να κλείσουμε τη συνέντευξή μας με την τελευταία ερώτηση που έχω για σένα. Ποια συμβουλή θα έδινες σε όσους αρχίζουν τώρα να μαθαίνουν ελληνικά, τώρα που είσαι και πιο έμπειρη πλέον, έχεις περάσει από όλα τα στάδια σχεδόν? 3 σύμβουλες γενικά θα ήθελα να δώσω από τη δική μου εμπειρία. Η πρώτη είναι να το κάνουν έτσι με επιθυμία και αγάπη, γιατί αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Και να έχουν καλή σχέση με τους καθηγητές τους, έτσι με εμπιστοσύνη και σεβασμό και να μιλούνται καλά με τους καθηγητές να νιώθουν σαν φίλους. Η δεύτερη μου συμβουλή είναι να εξασχούν τη γλώσσα στη καθημερινότητά τους όσο περισσότερα μπορούν, γιατί υπάρχουν και αρκετές πιθανότητες σήμερα να βλέπουν τηλεόραση, να ακούνε ραδιόφωνα, να βλέπουν podcast κτλ. Εμένα με βοηθάει πολύ που το κινητό μου είναι στα ελληνικά. Ναι, σίγουρα. Και βεβαίως η τρίτη μου συμβουλή είναι να έχουν την υπομονή να βλέπουν τα αποτελέσματα. Γιατί αν κάνουν όλα αυτά, τα αποτελέσματα δεν θα αργούν.
πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βοριάννα μου. Χάρηκα πάρα πολύ για αυτή την συνέντευξη. Σε περιμένουμε ξανά και στην Ελλάδα να εξασκήσεις και τα ελληνικά σου και να πας έτσι σε όλα τα μνημεία πολιτισμού που σου αρέσουν. Αυτή ήταν η Βοριάννα, εγώ ήμουν η Σίλια και αυτό είναι το Πανελληνικά Success Stories. Γεια σας! Στο καλό.